on retrouve dans Mégane GT tout ce qui fait l'ADN d'une Renault Sport. C'est un véhicule qui a été développé par les équipes de Renault Sport, qui ont eux-mêmes participé aux mises au point de véhicules emblématiques comme la RS Trophy. Des équipes passionnées et dont le niveau d'expertise est aussi très élevé dans leur métier. Pour une GT, on a un cahier des charges différent, notamment sur le confort. Mégane GT apporte 3 technologies majeures qui sont le launch control, qui permet d'avoir un démarrage de type pilote de course, le multi-changedown qui permet d'avoir le rapport optimal pour chaque virage que le véhicule va aborder, et le force control qui est une technologie de roue arrière directrice. C'est la première fois qu'on applique le force control sur une Mégane. Là, tu as un vérin linéaire qui vient pousser sur la bielle là. Tout ça, ça débat dans ce sens-là et ça fait braquer les roues. L'ingénieur et le pilote. Et après, si on veut mieux, on peut même activer le RS Drive, là, passer en mode sport. Là, on a une réponse de direction, contrôle, et la voiture est aussi très très confortable. Une Mégane RS serait une voiture extrêmement sportive, développée pour aller sur le circuit, alors qu'une Mégane GT est une voiture polyvalente. Elle est à la fois très sécurisante, elle est très confortable. Par contre, c'est aussi un véhicule vraiment sportif, très dynamique. On a vraiment un véhicule qui appartient à l'univers Renault Sport. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στην αρχαία Τύριθα, λίγο έξω από το Ναύπλιο, όπου ξεκινάμε να δούμε το νέο Μégane. Ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι 20 χρόνια στην παραγωγή, αλλά εδώ έχει να δείξει κάτι καινούριο και ένα πρόσωπο πολύ σύγχρονο. Πλήρως εξυγχρονισμένο το παρουσιαστικό του νέου Mégane, παραμένει στην μεσαία κατηγορία μια γαλλική λιμουζίνα, καθότι είναι μια προσιτή πρόταση για τον μέσο οικογενειάρχη της κεντρικής νότιας Ευρώπης, με όλα τα χαρακτηριστικά της γαλλικής σχολής να παραμένουν ορατά. Διαλέξαμε σήμερα και σας καλωσορίζουμε στον Ναύπλιο, μία από τις ομορφότερες πόλεις της Ελλάδας, για να σας παρουσιάσουμε το νέο μας Mégane. Η Theoren Motors είναι πλάι στη μάρκα Renault και έχει καταφέρει να ανεβάσει με σταθερά βήματα τα μερίδια Renault και Dacia στην ελληνική αγορά. Η ξεχωριστή φωτεινή υπογραφή του νέου Mégane είναι διακριτή τόσο την ημέρα όσο και τη νύχτα. Μπροστά τα LED σχήματος C με τριδιάστατο εφέ καθορίζουν τη φωτεινή υπογραφή. Προβολής Full LED Pure Vision προσφέρουν καλύτερη ορατότητα και μεγαλύτερη ασφάλεια. Τα πίσω φώτα LED με τεχνολογία Edge Light είναι μόνιμα αναμένα, δημιουργώντας μια μοναδική τρισδιάστατη οριζόντια φωτεινή υπογραφή. Η Renault ξεχωρίζει και στους κινητήρες, διαθέτοντας από τους πλέον σύγχρονους κινητήρες βενζίνη και δίζελ. Στο diesel έχουμε το DCI 90, 110 και 130 manual και DCI 110 και 165 ETC. Όλοι οι κινητήρες διατίθονται με εξατάχυτο κυβότιο. Στη βενζίνη έχουμε τον DCI 100 και DCI 130. Διαστάσεις. Είναι το φαρδύτερο στην κατηγορία του με 1814 και το μεγαλύτερο μήκος είναι μεγαλύτερο από το προγενέστερο κατά 62 χιλιοστά, είναι στα 4.357. Μικρότερο πίσω πρόβολο κατά 22 χιλιαστά στα 771 και χαμηλότερο ύψος κατά 27 στα 1447. Μεγαλύτερο μεταξώνιο κατά 28 χιλιοστά είναι στα 2.664. Το νέο Mégane διατίθεται σε 10 χρωματικές επιλογές. Beige, Grey Titanium, Blue Cosmos, Λευκό, Λευκό Νακρέ, Cappuccino, Grey Platinum, Red Flame, Μαύρο και Blue Berlin. Μια επιπλέον χρωματική επιλογή για το GT και το GT Line είναι το Blue Iron. Στο εμπρός παρμπρίζ λοιπόν υπάρχει μία κάμερα, είναι συστήματα τα οποία στα Renault έχουν ξεκινήσει από το Renault Kadjar, αν θυμάστε και από την προηγούμενη παρουσίαση πέρυσι. Κάποια εδώ συνεχίζουν ίδια, αλλά έχουμε κάποιες εξελίξεις και κάποιες νέες λειτουργίες. Υπάρχει λοιπόν μια κάμερα στο εμπρός παρμπρίζ ψηλά,
πίσω από τον εσωτερικό καθρέφτη, που κοιτάζει μπροστά το δρόμο. Έχει εμβέλεια αρκετές εκατοντάδες μέτρα και σε ένα εύρος γωνίας περίπου 35 με 40 μοίρες οριζόντια και κάθετα. Αυτή η κάμερα λοιπόν έχει δυνατότητα να αναγνωρίζει τη διαγράμμιση του οδοστρώματος, τις γραμμές του δρόμου δηλαδή, όπου υπάρχουν, έστω και αν είναι και ελαφρώς σβησμένες, έστω και αν είναι νύχτα, μόνο με τα φώτα. Αυτό μας δίνει το σύστημα προειδοποίησης αλλαγής λωρίδας, δηλαδή ειδοποιεί τον οδηγό αν αλλάξει λωρίδα χωρίς φλας. Έτσι. Έχει δυνατότητα να διαβάζει, να αναγνωρίζει φώτα άλλων αυτοκινήτων, ή εμπρόστια φώτα ή πίσω φώτα, και έτσι να εναλλάσσει αυτόματα μεγάλη με μεσαία σκάλα. Ένα σύστημα πάρα πολύ αποτελεσματικό τη νύχτα, πολύ ξεκούραστο για τον οδηγό. Ο οδηγός δεν χρειάζεται να ασχολείται καν με τη μεγάλη σκάλα, ανάβει όποτε πρέπει και όποτε ενοχλεί σβήνει. Και επίσης η κάμερα έχει δυνατότητα να αναγνωρίζει τα διεθνή σήματα των ορίων ταχύτητας και να προβάλλει στο πίνακα οργάνων το ισχύον όριο ταχύτητας. Το νέο Megane διατηρεί την παράδοση της Renault στη μεγάλη διαδρομή αναρτήσεων, στη δυνατότητα να κινείται με απόλυτη ησυχία και αθόρυβο τρόπο μέσα στο χώρο των επιβατών, ένα υποδειγματικό κράτημα σε όλα τα είδη δρόμων, με όλα τα σύγχρονα δεδομένα, ειδικά στη διασυνδεσιμότητα του διαδικτύου αλλά και στα πολυμέσα, όπως αυτή η πολύ χρηστική οθόνη τύπου tablet. Παραμένει ένα από τα ισχυρότερα σημεία του αυτοκινήτου ο πολύ καλός πετρελοκινητήρας 1,5 λίτρων της Renault, που μετά από αρκετά εκατομμύρια επαναλήψεις σε κυκλοφορία σε πάρα πολλά διαφορετικά οχήματα, θα έλεγε κανείς ότι σε συνδυασμό με τα ηλεκτρονικά που τον ελέγχουν έχει φτάσει στο απόγειο της απόδοσής του. Το αυτοκίνητο καταπίνει εύκολα τα χιλιόμετρα. Με 100 χιλιόμετρα τώρα ούτε καν καταλαβαίνει κανείς πότε θα αναπτύσσει με το πολύ καλό εξάρι κυβότιο ταχυτήτων, ενώ η πολύ καλή ροπή του κινητήρα δίνει τη δυνατότητα με την έκτη να έχει κανείς τα 100 χιλιόμετρα με 1800 μόλις στροφές. Τώρα είμαστε με έκτη και βλέπουμε ότι έχει ρεπρίζ ακόμα και στην ανηφόρα. Δεν χρειάζεται να καταφεύγει κανείς συνεχώς σε αλλαγές. Εδώ στον Αργολικό κάμπο, ένα χειμωνιάτικο πρωινό που είναι η παρουσίαση του νέου Megane. Η ακρίβεια του τιμονιού, οι μικρές κινήσεις που απαιτεί για να κινείται το αυτοκίνητο στην τροχιά που επιλέγει ο οδηγός, είναι ένα ακόμα από τα θετικά χαρακτηριστικά, ενώ άριστη κρίνεται και η μόνωση που έχει το αυτοκίνητο σε όλα τα επίπεδα, ακόμα και η μόνωση των αναρτήσεων. Με το κουμπί Eco που είναι εδώ στο πλήκτρο μπορεί να θέσει κανείς σε λειτουργία την οικονομική οδήγηση, το πρόγραμμα οικονομικής οδήγησης. Υπάρχουν αρκετά προγράμματα επιλογής που δίνει ο κατασκευαστής και μπορεί με αυτόν τον τρόπο να έχει κανείς 3 αυτοκίνητα σε ένα. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό είναι η προειδοποίηση του οδηγού όταν πατάει τις διαχωριστικές γραμμές, είτε τη δεξιά γραμμή στα όρια του δρόμου, όπου αρχίζει και έχει ένα τρέμουλο ο καθρέφτης, το οποίο δεν μπορεί να φανεί στην κάμερα. Εάν είναι από τη δεξιά πλευρά ο δεξιός καθρέφτης, αριστερά ο αριστερός, και ενημερώνει ανάλογα τον οδηγό. Με πράσινες αντάβιες μέσα στο καντράν, που και εδώ υπάρχουν αρκετές μορφές που επιλέγει ο οδηγός για να βλέπει τις διάφορες ενημερώσεις, αλλά και στην οθόνη ενημερώνεται ότι έχει επιλέξει το σύστημα Eco. Δοκιμάζουμε το σύστημα του
ξεθολώματος άμεσο και αποτελεσματικό. Στην έκδοση GT υπάρχει το σύστημα For Control. Το σύστημα For Control τι είναι? Είναι ένα σύστημα τετραδιεύθυνσης. Είναι ενεργή τετραδιεύθυνση. Δηλαδή υπάρχει, εδώ είναι ο πίσω άξονας, υπάρχει ένας ηλεκτρομηχανικός ενεργοποιητής, ο οποίος επενεργεί σε δύο ράβδους, οι οποίες αλλάζουν τη γωνία σύγκλησης των πίσω τροχών. Μέσα σε κάποια όρια, όπως βλέπετε και εδώ, από συν πλην 3,5 μοίρες. Το σύστημα αυτό αποδεδειγμένα προσφέρει στις χαμηλές ταχύτητες βελτιωμένη ευελιξία και στις υψηλές ταχύτητες γενικά ευστάθεια. Το σύστημα αυτό είναι εξελιγμένο από το τμήμα Renault Sport. Μια ενδιαφέρουσα ξενάγηση στην οθόνη δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσει κανείς όλες τις λειτουργίες. Εδώ βλέπουμε διάφορες δυνατότητες που έχει το σύστημα. Και τη δυνατότητα να βάλει κανείς δικά του ηχητικά αλλά και βίντεο, και κάρτα βλέπουμε δυνατότητα να έχει τροφοδοτήσει κανείς, όπως επίσης αποκλειστικά φωτογραφίες ή βίντεο. Ας δούμε λίγο για το όχημα. Ρυθμίζει από την υποβόχθη στάθμευσης που έχει σένσορα πίσω, κάμερα δεν είδαμε. Τα διάφορα προγράμματα, εδώ το Driving Eco 2 που δίνει και δυνατότητα να βαθμολογεί κανείς τον τρόπο με τον οποίο οδηγεί και να βελτιώνει την απόδοσή του ως προς την οικονομία. Εδώ σε αυτό το πρόγραμμα, στο MultiSense, επιλέγουμε τα προγράμματα οδήγησης που είπαμε πριν 3 σε 1. Οικολογικά που έχουμε τώρα, το normal και το ατομικό, που μπορεί κανείς να δώσει τα δικά του χαρακτηριστικά, είτε για άνεση είτε για σπορτ, όπου εδώ αλλάζει ακόμα και ο ήχος του κινητήρα. Εδώ σχεδιάζουμε τον ήχο του κινητήρα, το βάζουμε στο Sport, αλλά και το γενικό φωτισμό σε διάφορα στυλ οθόνης. Μπορεί κανείς να επιλέξει. Εδώ αλλάζει η επιλογή της οθόνης. Βλέπουμε τις 4 διαφορετικές επιλογές ως προς το στυλ που μπορεί να επιλεγεί. Εδώ το κλασικό, και πολλά άλλα τα οποία μπορεί κανείς να διαπιστώσει πηγαίνοντας στις εκθέσεις της Renault. Η νέα χρονιά ξεκινάει δυναμικά. Είμαστε περήφανοι που πλέον η γκάμα μας είναι πιο πλήρης από ποτέ, με δυναμική παρουσία σε όλες τις κατηγορίες. Η γκάμα της Renault, μετά το νέο μας Renault Kadjar που ξεκίνησε την πορεία του στην ελληνική αγορά πρόσφατα, εμπλουτίζεται περαιτέρω με ένα από τα σημαντικότερα και πιο επιτυχημένα μοντέλα της Renault, δηλαδή την 4η γενιά του Megane. Μετά από 21 χρόνια ζωής έρχεται εντυπωσιακό, δυναμικό, τεχνολογικά πιο προηγουμένο από ποτέ.